Συγγνώμη, τι άλλο πάμε. Εδώ είναι το γραφείο. Να προχωρήσουμε λιγάκι σε ένα πολύ βασικό κομμάτι για τη λειτουργία του δικτύου που είναι η δρομολόγηση. Μέσα στην δρομολόγηση είναι και το forwarding και το containers. Λοιπόν, η διαδικασία του να αποστείλουμε ένα πακέτο από ένα δίκτυο σε ένα άλλο είναι η δρομολόγηση. Η δρομολόγηση αυτό που θα κάνει θα είναι να το οδηγήσει το πακέτο να φτάσει στο τελικό αποδέκτη. Ο αποδέκτης δεν είναι ανάγκη να είναι μέσα στο δίκτυο μας. Επειδή μιλάμε για ένα τεράστιο δίκτυο, καταλαβαίνετε ότι θα φέρουμε πακέτα από εδώ, θα πηγαίνουν Αμερική, θα πηγαίνουν Αυστραλία, θα πηγαίνουν οπουδήποτε. Οπότε ο τρόπος με τον οποίο γίνεται το να πάει το πακέτο τελικά στο τελικό αποδέκτη και να γυρίσει φυσικά η απάντησή μου, τα αντίστοιχα πακέτα, είναι η δρομολόγηση. Εκτελείται με βάση τη διεύθυνση του παραλήπτη. Οι συσκευές που κάνουν δρομολόγηση είναι οι δρομολογητές στα γνωστά routers. Δουλεύουν στο επίπεδο 3. Για να πετύχουν τη δρομολόγηση έχουν κάποια μνήμη η οποία αποθηκεύει ένα πίνακα δρομολόγησης, τουλάχιστον ένα πίνακα, ο οποίος στην ουσία αυτό που καταχωρεί ο πίνακας είναι προς τα πού θα πάει το τάδε πακέτο για το τάδε δίκτυο. Εντάξει. Αυτό που καταχωρούνται στην ουσία στους πίνακες είναι οι διευθύνσεις παραληπτών και οι μάσκες του υποδικτύου τους. Φαίνεται κατευθείαν από τα πακέτα τα οποία στέλνουμε εμείς. Ποιος είναι ο επόμενος σταθμός, δηλαδή το επόμενο router το οποίο δέχεται να με εξυπηρετήσει για να μου στείλει το πακέτο προς εκεί. Διάφορες τιμές καθυστέρησης, απόστασης, κίνησης, αν το δίκτυο είναι online, αν κάτι συμβαίνει. Ακόμα και ο αλγόριθμος ο οποίος εξυπηρετεί το routing παίζει ρόλο. Γιατί, για να μπορέσει πλέον ο δρομολογητής μου να επιλέξει το βέλτιστο χρόνο. Οι δρομολογητές λοιπόν λειτουργούν στο τρίτο επίπεδο του OSI, που δίνουν τις λογικές διευθύνσεις IP. Μια και δουλεύει με τις IP διευθύνσεις, αναγκαστικά στο τρίτο επίπεδο. Γίνεται ανάλογα με το πρωτόκολλο επικοινωνίας. IPv4, IPv6, IPX, AppleTalk, DECnet. Υπάρχουν άπειρα πρωτόκολλα. Αυτό που χρησιμοποιούμε εμείς αυτή τη στιγμή, κατά κύριο λόγο, είναι το IPv4 και κατά δεύτερο λόγο το IPv6 όσον αφορά χρήση. Έτσι. Η ρύθμιση του δρομολογητή μπορεί να γίνει στατικά ή δυναμικά. Δηλαδή, στατικά είναι. Μπαίνω και του ρυθμίζω ότι ξέρεις κάτι, στάρτε διευθύνσεις τη στέλνεις εκεί, από μόνος μου. Η δυναμική είναι ότι ψάξε μόνος σου και βρες και ενημέρωσε τον πίνακα σου να μου κάνεις καλύτερα δουλειά. Είναι αυτό που είπα, στατικά και δυναμικά. Η επιλογή λοιπόν του μονομαχιού γίνεται με το εξής κριτήριο. Καταρχάς το κοινό μέγεθος μάσκας υποδικτύου. Έτσι λέγεται, είναι στον πίνακα μέσα δηλαδή, από αυτά που έχει κρατήσει, όταν εγώ πάω να στείλω ένα πακέτο, αυτό έχει μια διεύθυνση του παραλήπτη και μια μάσκα υποδικτύου. Τσεκάρει αυτά τα δύο και βλέπει ποιο είναι το μεγαλύτερο κοινό κομμάτι τους. Η τιμή της βαρύτητας διαδρομής, δηλαδή η οποία ορίζεται με κάποιους τρόπους όπως ταχύτητα μετάδοσης, όπως το πόση απόσταση έχει, το πόσο traffic έχει. Το administrative distance είναι ένας τρόπος βαρύτητας του αλγόριθμου επεξεργασίας, δηλαδή υπάρχουν αλγόριθμοι επεξεργασίας γρήγοροι, υπάρχουν αλγόριθμοι επεξεργασίας πιο αργοί. Αυτή η βαρύτητα λέγεται administrative distance. Παράδειγμα, δίνουμε εδώ πέρα στα γρήγορα, έστω ότι θέλουμε να στείλουμε κάποιο πακέτο στην διεύθυνση 192, 168, 111, 26, κάθετος 24. Το κάθετος 24 είναι τα 24 bit της μάσκας της υποδικτύου. Το router μέσα έχει για τις συγκεκριμένες διευθύνσεις τρεις από τις γραμμές του πίνακα είναι που του λένε ότι θα μπορούσε να στείλει το πακέτο από εκεί. Θα μπορούσε λοιπόν να το στείλει από εδώ, θα μπορούσε να το στείλει από αυτή τη μεριά, δηλαδή από τη serial 3 πόρτα, από τη serial 0 πόρτα και από την πόρτα η οποία έχει τη διεύθυνση 10.1.1.1. Ποια θα επιλέξει. Τσεκάρει λοιπόν το 192, 168, 111, 26 και 24. Ποια από αυτές τις γραμμές έχουν το πιο μεγάλο κοινό κομμάτι της μάσκας υποδικτύου, μιας και οι τρεις με εξυπηρετούν, είναι αυτές οι δύο. Εντάξει, άρα την τρίτη είναι απορρίπτει. Το αμέσως επόμενο βήμα είναι να τσεκάρει ποια είναι καλύτερη και πιο γρήγορη απόσταση. Το ένα που έδειχνε εδώ πέρα είναι στην ουσία το πόση απόσταση έχει σε hops, όπως λέμε. Δηλαδή, πόσες διαδρομές θα περάσει για να φτάσει τελικά στον τελικό αποδέκτη. Η πάνω διαδρομή έχει 58, η κάτω διαδρομή έχει 1. Ποια θα επιλέξει, την 1 ή την πιο. Πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Η στατική δρομολόγηση δεν χρειάζεται να υπάρχει μεγάλη μνήμη στο router, μιας και εμείς απλά του λέμε ότι αυτές τις διευθύνσεις τις βάλεις εκεί. Και τέλος. Η απόφαση της δρομολόγησης γίνεται σχεδόν ακαρδιά, γιατί δεν έχει κάτι να σκεφτεί ότι ξέρεις κάτι, δεν έχω ούτε administrative distance, ούτε αν είναι καλό το πάρτι ή οτιδήποτε. Εμένα μου είπαν από εκεί θα το στείλω. Τέλος. Δεν χρειάζεται το router να επικοινωνήσει με τα γειτονικά του για να βρει ποια είναι ο βέλτιστος δρόμος, η βέλτιστη διαδρομή. Παρά ακολουθεί ακριβώς αυτό που το έχουμε πει. Δίνει το πλήρες
αποτελεί έλεγχο στην ουσία για την δρομολόγηση πακέτων στον χρήστη, όχι τον χρήστη του υπολογιστή, στον administrator του δικτύου, έτσι, αυτό που έχει στο δικτύο. Αρνητικό. Οι ρυθμίσεις πρέπει να γίνονται με το χέρι. Και ενώ κάθε τι το οποίο πρέπει να αλλάξουμε άλλες ρυθμίσεις οτιδήποτε, θα πρέπει να τα βάζουμε κάθε φορά καινούργια. Αν υπάρχει πρόβλημα στη διαδρομή που έχει ρυθμιστεί, δεν έχει τη δυνατότητα το router να διαλέξει μια άλλη. Αφού εμείς το έχουμε πει να πάρει εκείνη τη διαδρομή, εκείνη θα πάρει. Τέλειωσε. Αν κοπεί το καλώδιο, τέλειωσε. Δεν έχουμε επικοινωνία. Δεν ψάχνει για κάτι άλλο. Και φυσικά δεν είναι πρακτικό για πολύ μεγάλα δίκτυα. Δυναμική δρομολόγηση. Πιο εύκολη ρύθμιση στα μεγάλα δίκτυα. Απλά βάζουμε το router που λέει βγάλω το feeder τρύπα μόνο σου και τα κάνει μόνο σου. Αυτόματα επιλογή τη διαδρομή από τον παραλήπτη. Σε περίπτωση λοιπόν που υπάρχει μια βλάβη σε μια διαδρομή, έχει ψάξει ήδη να βρει τι υπόλοιπε διαδρομέ να δει αν κάποια από αυτέ τον ικανοποιεί. Και φυσικά πάντα στείλει το πακέτο από την καλύτερη περίπτωση. Άρα μια βλάβη δεν μα κάνει καθήλωση του δικτύου. Αυτόματη διαχείριση του φορτίου. Δηλαδή, όταν δει ότι πάω να στείλω πολλά πακέτα μόνο από την ίδια διαδρομή, σημαίνει ότι φορτώνω τη διαδρομή. Τη συγκεκριμένη. Από τη στιγμή που έχω και άλλε διαθέσιμε, θα απλώσω τα πακέτα και θα κάνω αυτό που λέμε traffic loading. Το traffic balancing. Εντάξει, θα ισοσταθμίσει το φορτίο σε όλε τι γραμμέ τι οποίε έχει διαθέσιμε. Αρνητικό. Χρησιμοποιεί bandwidth γιατί κάθε φορά πρέπει να επικοινωνεί με τα γειτονικά router για να κάνει ένα συγχρονισμό των πινάκων και να ξέρει ποιε είναι οι πιθανέ διαδρομέ. Οπότε με τα κάποια διαστήματα, 30 δευτερόλεπτα, 60-90, κάνει μια επικοινωνία με τα γειτονικά router, λέει: είσαι εδώ, ναι, ποιου εξυπηρετεί, πατάτε τι τάδε διευθύνσει. Μάλιστα, εσύ είσαι εδώ, ναι, ποιου εξυπηρετεί. Αυτό το πράγμα λοιπόν στην ουσία καταναλώνει bandwidth από τι γραμμέ που ήδη έχω. Δεν μπορεί να μην γίνεται καμία επικοινωνία εκείνη τη στιγμή. Αλλά αν γίνεται πολύ έντονη επικοινωνία, αυτό το πράγμα είναι πρόβλημα. Καθορίζεται όμω το χρονικό διάστημα. Μπορεί να είναι 90% δευτερόλεπτα. Από του αλγόριθμου λοιπόν. Αν εσύ αρχίσει και πειράζει του αλγόριθμου, περισσότερο κακό θα κάνει παρακάτω. Το router πρέπει να είναι εφοδιασμένο, αυτό είναι μειονέκτημα έτσι, με πολύ ισχυρό επεξεργαστή γιατί ακριβώ κάνει τόσε πολλέ δουλειέ για να καταφέρει να μα βγάλει εμά το δρομολόγιο. Υπάρχουν αρκετά πρωτόκολλα δυναμική δρομολόγηση και πρέπει τα γειτονικά router να μιλάνε με το ίδιο πρωτόκολλο. Αν δεν μιλάνε με το ίδιο πρωτόκολλο, δεν καταλαβαίνει ένα τον άλλο. Κάθε πρωτόκολλο αποφασίζει ποια είναι η βέλτιστη διαδρομή και οι αποφάσει δεν είναι απαραίτητο να είναι οι ίδιε από πρωτόκολλο σε πρωτόκολλο. Κάποια πρωτόκολλα μα δίνουν ευέλικτη διαδρομή για κάποιε περιπτώσει, κάποια άλλα πρωτόκολλα μα δίνουν ευέλικτη διαδρομή για κάποιε άλλε περιπτώσει. Αλγόριθμοι dynamic routing. Αυτό θα το περάσουμε λιγάκι γρήγορα. Είναι το RIP το οποίο είχαμε δει. Χρησιμοποιεί τεχνική distance vector, δηλαδή στην ουσία μετράει το πώ είναι η απόσταση από τη μία μεριά στην άλλη με έναν αλγόριθμο και ανά 30 δευτερόλεπτα κάνει ανανεώσει των πινάκων δρομολόγηση. Το IGRP κάνει το ίδιο πράγμα, αλλά είναι ανά 90 δευτερόλεπτα. Η distance vector τεχνική, αυτό που έχει σαν μειονέκτημα μεγάλο είναι ότι ανανεώνει ολόκληρο του πίνακε των δίπλα router. Δηλαδή, ένα router πρέπει να ξέρει τον πίνακα του δίπλα για να ξέρει πώ θα το δρομολογήσει, αλλά δεν είναι ότι ξέρει κάτι, ναι, ξαφνικά εγώ είδα ότι μπορώ να εξυπηρετήσω και το δίκτυο 135-24-42 με κομμάτια 24, α πούμε, για παράδειγμα. Δεν του στέλνει μόνο την καινούργια, παρά του στέλνει ξανά όλο τον πίνακα. Χρειάζεται επεξεργαστική ισχύ, καταναλώνει. Αυτό καταναλώνει bandwidth μέσα μεταξύ τη επικοινωνία των δύο router. Και εκεί πέρα που θα μπορούσαν να του στείλει μόνο μία γραμμή του πίνακα, αναγκαστικά του στέλνει ολόκληρο. Εντάξει, αυτό είναι το μειονέκτημα. Είναι μεγάλο μειονέκτημα. Υπάρχει καθυστέρηση λοιπόν στη σύγκληση των δρομολογήσεων. Είναι επιρρεπή σε routing loops. Δηλαδή, ένα router μπορεί να του στείλει ξανά πίσω και ξανά πίσω και ξανά πίσω το πακέτο μέχρι να βρει τελικά τη σωστή διεύθυνση. Κάποιο είδου απόσταση μέτρηση χρησιμοποιείται για να υπολογιστεί η μετρική τιμή. Η μετρική τιμή είναι αυτή η οποία θα βοηθήσει το router να αποφασίσει ποια είναι η καλύτερη ευέλικτη διαδρομή. Αυτή η μετρική τιμή λοιπόν καταχωρείται είτε με το delay από το ένα router στο άλλο, είτε με το traffic, είτε με κάποιε παραμέτρου και από αυτέ είναι που βγάζει το router το αποτέλεσμα. Τυπικά χρησιμοποιεί τον αλγόριθμο Bell and Ford. Αν μπείτε στο Ιντερνετ, θα δείτε ότι είναι ο αλγόριθμο ο οποίο υπολογίζει στην πραγματικότητα αυτό που λέμε distance vector. Αποτελείται από vectors όλο το δίκτυό μου και κόμβους και υπολογίζει για τον κάθε κόμβο και για το κάθε vector αποστάσεις και μου βγάζει τη βέλτιστη. OSPF, Open Shortest Path First. Το Open βγαίνει από το Open Source. Στην ουσία είναι ανοιχτό πρωτόκολλο που μπορεί ο καθένας να το κατεβάσει και να το υλοποιήσει. Δεν είναι κάτι το οποίο το πληρώνεις. Όπως το EGRP, ας πούμε, που θα δούμε αργότερα που είναι τη Cisco. Για να το χρησιμοποιήσω εγώ σε δικό μου router θα πρέπει να πληρώσω τη Cisco. Χρησιμοποιεί τη τεχνική link state. Intermediate system και intermediate system. Και αυτό τη τεχνική link state. Η οποία αυτό που κάνει είναι να καταχωρήσει την μήνυμα περισσότερους πίνακες από έναν και ο κάθε πίνακας έχει το δικό του ρόλο. Οπότε σπάει στην ουσία τα πρωτόκολλα σε πίνακες
Και όταν κάνει refreshing από το ένα router στο άλλο, στέλνει μόνο τις διαφορές των πιλάτων. Οπότε γλιτώνει πάρα πολύ πάντα. Ένας πίνακας περιέχει μόνο τους γενικούς δρομολογητές. Ένας πίνακας περιέχει την τοπολογία του δικτύου, δηλαδή ξέρετε πώς είναι και η τοπολογία του δικτύου. Το link state. Υπολογίζεται ένας πίνακας που περιέχει τη συντομότερη διαδρομή για κάθε δίκτυο, οπότε δεν χρειάζεται να κάτσει να κάνει όλες τις μετρήσεις από την αρχή. Μόνο αν αλλάξει κάτι, αλλάζουν μόνο οι γραμμές του τελευταίου πίνακα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο βελτιώνει κατά πάρα πολύ την ισχύ, ότι δεν χρειάζεται τόσο μεγάλη επεξεργαστική ισχύ και φυσικά το bandwidth που καταναλώνει για να κάνει τη δουλειά του. Χρησιμοποιεί τον αλγόριθμο DJ Extra. Ναι. Αυτός είναι πολύ πιο γρήγορος στην ουσία με τον Bellman Ford, αλλά δεν δίνει πάντα αναγκαστικά την βέλτιστη διαδρομή. Σε πολλές περιπτώσεις όμως δίνει καλύτερη διαδρομή. Το EGRP είναι το πιο πολύπλοκο πρωτόκολλο γιατί χρησιμοποιεί και τη link state και τη distance vector. Ταυτόχρονα. Όπου το βολεύει. Είναι γρήγορο. Χρησιμοποιεί λοιπόν και αυτό τις πίνακες όπως η link state. Είναι πρωτόκολλο που το έχει δημιουργήσει η Cisco, άρα θα το χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Υπολογίζει την απόσταση δρομολογίας με βάση το bandwidth πλέον που έχουμε μέχρι το επόμενο router και φυσικά την καθυστέρηση μεταφοράς των πακέτων. Αυτά ότι ενδιαφέρουν πάρα πολύ, τα ξέρουν πολύ καλά αυτοί που ασχολούνται με τους διαχειριστές σε δρομολογητές. Ναι, ναι. Σκεφτείτε ότι σε εταιρείες παρόχους, βέβαια, σε παρόχους και... Ναι, το CCNA της Cisco, το χαρτί δηλαδή πιστοποίησης που ξέρεις από δίκτυα, είναι το routing and switching. Έχει τέτοια και μάλιστα είναι σε επίπεδο εντολών, δηλαδή τα Cisco τα router τα δουλειές κυρίως σε επίπεδο εντολών. Υπάρχουν κάποια που έχουν γραφικό interface και μπορείς να κάνεις κάποιες παραμετροποιήσεις, αλλά είναι αλήθεια παιδιά ότι η κονσόλα και οι εντολές δεν μπορείς να τις αντιμετωπίσεις. Σου δίνει τόσο μεγάλη ευελιξία, όσο περίεργο και δύσκολο ενδεχομένως να ακούγεται για κάποιον, σου δίνει τόσο μεγάλη ευελιξία που μπορείς να κάνεις τα πάντα. Αλλά σε επίπεδο είναι πραγματικά τα καλύτερα. Ναι, είναι. Το γνωρίζω. Είναι αυτά τα οποία σου δίνουν αρκετό σκηνή για να καρμαστείς και μόνος σου. Λοιπόν, Network Address Translation είναι κάτι που το χρησιμοποιούμε γενικότερα στα δικά μας τα router, οπότε εδώ δεν θα φύγω τόσο πολύ γρήγορα. Θα προσπαθήσω να το κάνω πιο γρήγορα γιατί έχει περάσει τώρα. Λοιπόν, λέγεται αλλιώς και NAT. Λειτουργεί στο επίπεδο 3 του OSI. Χρησιμοποιείται για να μεταφράσει μια ιδιωτική διεύθυνση, τοπική, δηλαδή την 192.168, για τον έξω κόσμο στη δικιά του διεύθυνση. Άρα, ο έξω κόσμος για να επικοινωνήσει με ένα δικό μου υπολογιστή μέσα στο δίκτυό μου, δεν μπορεί να ξέρει τι είναι 192.168 κάτι, γιατί αυτή είναι τοπικού δικτύου. Ξέρει όμως τη διεύθυνση του router. Εδώ πέρα το router έχει στο πίνακά του στο address translation, λέει ότι OK, ο τάδε υπολογιστής και μάλιστα και στην τάδε πόρτα. Ξέρει και την πόρτα στην οποία έχουμε δρομολογήσει. Φτιάχνει δηλαδή στην ουσία μια αντιστοιχήση ένα προς ένα από IP σε IP ή από πόρτα σε πόρτα. Για να λειτουργήσει στην ουσία επεμβαίνει στα πακέτα που αποστέλλονται, αλλάζοντας τις διευθύνσεις παραλίγο και αποστολέα βασικά παρακριτή. Για την επέμβαση που κάνει, κρύβει την ιδιωτική διεύθυνση του IP, δηλαδή του εσωτερικού δικτύου και βάζει τη δικιά του. Μπορώ να έχω σε ένα μηχάνημα μια IP τοπική, αλλά εκεί πέρα να έχω διάφορες λειτουργίες. Εκεί πρέπει να το καθορίσουμε με την πόρτα, έτσι. Ναι. Μπορώ. Αναλόγως με την πόρτα υπάρχει το NAT το οποίο είναι. Μπορείς να κάνεις, έχεις ένα pool, όπως λέμε. Ο όρος πισίνα διευθύνσεων ακούγεται κάπως περίεργα. Ένα αποβάζει διευθύνσεις, ας πούμε. Είναι που αντλήσεις. Ναι, και έχει διάφορες διευθύνσεις διαθέσιμες. Δηλαδή και όποια καταχωρήσει σε κάποιον, απλά. Το pool είναι δεξαμενή. Μπορείς να αντλήσεις. Έτσι μεταφράζεται. Έτσι είναι. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό κάποιοι λένε ότι είναι. Το ότι κρύβει την ιδιωτική διεύθυνση είναι καλό όσον αφορά το security, γιατί δεν φαίνεται ο δικός μου υπολογιστής. Μα φαίνεται η εξωτερική σου διεύθυνση. Πώς θα το χειριστείς τώρα και αν θα καταφέρεις να κάνεις security με αυτό, ναι, μπορείς. Αλλά δεν είναι το security το οποίο πραγματικά θέλεις. Γιατί όταν κάποιος θα ανακαλύψει τη διεύθυνση στην οποία μπορεί να σου το φιλτράρεται όμως κάπως η εξωτερική επικοινωνία. Δηλαδή, όταν κάποιος θα μπορούσε να χτυπήσει τον υπολογιστή μου από όλες τις κατευθύνσεις, σε όλες τις πόρτες, τώρα μπορεί μόνο στην πόρτα την οποία μου δρομολογεί το ναι. Μπορώ να βάλω μια εξεζητημένη πόρτα που δεν χρησιμοποιείται πολύ, αλλά μπορεί να το βρουν. Έτσι κάνει συνήθως. Λοιπόν, στο IPv6 δεν είναι ανάγκη να εφαρμόσετε, μια και κάθε δικτυακό σημείο έχει τη δικιά του διεύθυνση, έχει πολλές διευθύνσεις ταυτόχρονα, οπότε μπορούμε να έχουμε και το multicast και οτιδήποτε και η προμολέξη δεν έχει νόημα πλέον να γίνει με NAT. Ενώ στο IPv4 έχουμε τα local dicta και είναι ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και το local dicta για να μπορέσει κάποιος από τον έξω κόσμο να δει κάποιον υπολογιστή στο local dicta μόνο με NAT. Ενώ στην IPv6 δεν το έχει στο πρόβλημα.
3 την NAT. Στατική μετάφραση NAT. Του λέμε τη διεύθυνση 192.168.232 θα την αντιστοιχεί στη δικιά σου διεύθυνση στην πόρτα 80. Εντάξει, 1 προς 1. Τέλος. Από μία διεύθυνση λοιπόν ιδιωτικού δικτύου σε μία διεύθυνση δημοσίου δικτύου. Από μία πόρτα διεύθυνση ιδιωτικού δικτύου στην ίδια πόρτα του δημόσιου δικτύου, δηλαδή η πόρτα 80 από το 192.168 στην πόρτα 80 τη δικιά σου. Η IP δημόσιου, η IP του ιδιωτικού, το port μπορεί να είναι διαφορετικό. Το port δεν είναι. Δηλαδή, ας πούμε το 80 port στην εξωτερική. Το port πήγε το νόμο και δεν αυτό που λέει. Το port πήγε το νόμο στις φυσικές πόρτες. Όχι. Ναι, βεβαίως και μπορεί να είναι διαφορετικό. Βεβαίως, το λες δηλαδή μέσα στο port forwarding με NAT overload, το οποίο θα το δούμε σε λίγο, το επόμενο. Δυναμική μετάφραση NAT. Χρησιμοποιεί λοιπόν μια πληθώρα διεύθυνσεων που έχει διαθέσιμες και κάθε φορά, όποια τη θεωρεί ελεύθερη, την εκχωρεί. Δηλαδή, ο 192.168 μπλα θα αντιστοιχίσει μια διεύθυνση. Η οποία ακούει στο ίδιο router, έτσι. Αυτές όλες οι διευθύνσεις που έχει, οι δημόσιες, τις ακούει το ίδιο router. Θα δρομολογηθούν δηλαδή στο ίδιο router. Μπορεί οποιοδήποτε ευθυνός router να κάνει την αναφορά. Όχι, γιατί δεν στο δίνει το δικαίωμα, στο δίνει έσμη. Πρέπει να το πληρώσεις. Και φυσικά υπάρχουν ειδικοί τα router αυτά τα οποία πρέπει να είναι. Λοιπόν, και η NAT overload, ή αλλιώς PAT, Port Address Translation, η οποία είναι αυτό ακριβώς που είπαμε πριν, ότι αντιστοιχίζει μία πόρτα σε μία άλλη. Δηλαδή, μπορώ να αντιστοιχίσω την πόρτα 80 του εσωτερικού μου δικτύου στην πόρτα 83-80 που είχα βάλει εγώ πριν, για παράδειγμα, του εξωτερικού δικτύου. Έτσι ώστε κάποιο που δεν ξέρει ότι εγώ έχω αλλάξει την πόρτα γιατί την έχω βάλει στην 83-80, ο server που είναι στημένο κανονικά να ακούει στην 80, αλλά το router πρέπει να ακούει στην 83-80 για να το στείλει. Λοιπόν, ένα παράδειγμα. Το οποίο μας δίνει ταυτόχρονα και την ορολογία του NAT. Υπάρχει η Inside Local διεύθυνση. Είναι η διεύθυνση που έχει δικτυακή μου συσχετή. Διεθνής εσωτερική, Inside Global, είναι η διεύθυνση με την οποία φαίνεται η εσωτερική μου συσχετή μετά το NAT, δηλαδή το NAT τι λέει, στον εξωτερικό κόσμο τι είναι. Άρα η διεύθυνση του router. Η Outside Global είναι η διεύθυνση που έχει δοθεί σε μια εξωτερική δικτυακή συσκευή, δηλαδή στο απέναντι router. Και η Outside Local είναι η διεύθυνση με την οποία φαίνεται ο άλλος, ο οποίος είναι και αυτός ένα εσωτερικό δίκτυο. Σαν παράδειγμα, λοιπόν, φαίνεται εδώ πέρα. Έστω ότι προσπαθεί να επικοινωνήσει ο υπολογιστής Α με τον υπολογιστή D. Ο Α, λοιπόν, η Inside Local του είναι αυτή που έχει 192.168.125. Η Inside Global είναι αυτή με την οποία και καλά το router λέει ότι είναι αυτός ο υπολογιστής. Εντάξει, το router ποιο λέει, τον εαυτό του, 55.111. Η Outside Global του D είναι αυτή με την οποία δουλεύει το router, δηλαδή 95.32.38.27. Και η Outside Local είναι αυτή με την οποία έχει οριστεί το NAT, δηλαδή πάλι η διεύθυνση του router του απέναντι. Εντάξει, πάλι 95.32.38.27. Λοιπόν, μια ιδιότητα του NAT είναι το port forwarding, είναι αυτό που λέγαμε το PAT. Δηλαδή, εγώ μπορώ να δρομολογήσω πόρτες από μία πόρτα του router, μιας και το router παίρνει μία διεύθυνση. Μπορώ να του πω την 80 πόρτα, όταν σου έρχεται θα τη δρομολογήσει στον 192.168.232. Την πόρτα 22 όταν δρομολογείται θα την δρομολογήσει άλλο. Εντάξει, αυτό λοιπόν το πράγμα λέγεται port forwarding. Γίνεται αντιστοίχηση στην ουσία μιας πόρτας ή μιας ομάδας από πόρτες από την Inside Global στην Inside Local. Κάθε διεθνής πόρτα μπορεί να αντιστοιχίζεται από μια τοπική πόρτα, χωρίς να είναι απαραίτητα ίδια. Αυτό που λέγαμε, ότι μπορεί να είναι διαφορετική πόρτα. Δεν είναι ανάγκη 80 να πάει στην 80, η 80 μπορεί να πάει στην 35. Στο προηγούμενο παράδειγμα, για παράδειγμα, λέμε πέρα ότι θα μπορούσε το NAT στο router Α να αντιστοιχίσει την πόρτα 80 της διεύθυνσης της Outside Global στην πόρτα 80 του υπολογιστή, αλλά κρατάω την ίδια πόρτα. Θα μπορούσε όμως να γίνει κάτι διαφορετικό, να αντιστοιχίσει την πόρτα 80-80, που θα ήταν εύκολο ενδεχομένως να τη θυμάμαι της εξωτερικής διεύθυνσης στην πόρτα 80 του υπολογιστή. Δηλαδή στην δρομολόγηση των πακέτων δεν πειράζει μόνο την IP διεύθυνση, αλλά πειράζει και την πόρτα στην οποία το στέλνει. DHCP είναι ο σερβερ ο οποίος κάθεται στο δίκτυό μας και απλά κρυφακούει. Τι ακούει? Ακούει τους υπολογιστές να ζητάνε διευθύνσεις. Όταν έχω ένα μεγάλο δίκτυο, το να μπορέσω να βάλω μια static IP σε κάθε υπολογιστή, ok, το κάνω. Γίνεται. Αλλά το θέμα είναι όταν θα κάτσει ένας καινούργιος υπολογιστής επάνω,
Και αν τελικά κάτι αλλάξει, και αν προσπαθήσω μετά να το κόψω σε δύο δίκτυα, γιατί ξαφνικά αυτοί οι υπολογιστέ στο μισό κομμάτι ξεχώρισε το τμήμα, έγινε λογιστήριο και το άλλο του έγινε κάτι άλλο, εκεί πλέον έχω πρόβλημα. Τόσο στο να φτιάξω τι μάσκες υποδικτύου, όσο και την απόδοση των διευθύνσεων IP. Οπότε, αντί να κάτσω να το κάνω ξεχωριστά, με βοηθάει η DHCP. Αν προσθεθεί επίση κάποια δικτυακή συσκευή στο υπάρχον δίκτυο, θα πρέπει να ξέρω ποιε IP διευθύνσει χρησιμοποιούνται, αν έχω το static, και θα πρέπει να βάλω μια αντίστοιχη διεύθυνση στο υπολογιστή που θα κάτσει. Ο DHCP με βοηθάει στο ότι δεν χρειάζεται να ασχοληθώ με αυτό. Φανταστείτε λοιπόν να χρησιμοποιήσετε το laptop σας σε διάφορους χώρους. Σπίτι εργασία, χώρος διασκέδασης, σπίτι φίλου, σε καφετέρειες, από εδώ και έτσι. Παίρνω το laptop λοιπόν, αν δεν υπήρχε ο DHCP, τι θα πρέπει να κάνω? Για κάθε δίκτυο να κάθομαι να ρυθμίζω ποια θα είναι η IP, ποια θα είναι η μάσκα και οτιδήποτε. Θα πήγαινα σπίτι, ξέρεις κάτι, ναι, χρησιμοποίησε τώρα αυτό το οποίο το έχω να σηκώνω. Θα πήγαινα στην εργασία μου, χρησιμοποίησε αυτό που είναι στην εργασία μου. Ενώ με το DHCP τι το χρειάζεται αυτό? Κάθεται το laptop, λέει, φίλε, δώσε μου διεύθυνση, είναι κανείς αυτό που να δίνει διεύθυνση. Το απαντάει. Δώσε μια διεύθυνση, παρακαλώ, δίνει μια διεύθυνση, τέλειωσε. Επικοινωνεί. Κρυφά από εμάς, δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα. Δεν είναι μόνο η διεύθυνση η οποία αφορά τον υπολογιστή μας. Είναι και οι διευθύνσεις DNS με τις οποίες θα επικοινωνεί στον έξω κόσμο, είναι το routine, είναι πολλά. Ο DHCP λοιπόν μας κάνει εύκολη τη ζωή. Γνωρίζει τις ρυθμίσεις που χρειάζεται το τρέχον δίκτυο. Μια και το κάθε δίκτυο έχει το δικό του DHCP, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά ρυθμίζω εγώ τις παραμέτρους και από εκεί πέρα να κάτσει ένας υπολογιστής πάνω σε αυτό το δίκτυο. Ρωτάει, στείλε μου σε παρακαλώ τις παραμέτρους για να μπορέσω να δουλέψω σωστά αρμονικά σε αυτό το δίκτυο και ότι στέλνει και δουλεύει. Ακούει στο δίκτυο broadcast μηνύματα, προσέξτε στη διεύθυνση 255.255.255.0. Όταν το laptop μου μπει στο δίκτυο, δεν έχει μια IP διεύθυνση και δεν ξέρει ούτε καν ποιο είναι το αποδίκτυο εδώ μέσα. Στέλνει λοιπόν στη 255.255.255.0. Τα 4.255. Εντάξει, όταν θα στείλει αυτό είναι η broadcast για όλα τα δίκτυα. Οπότε, και UDP πακέτο, δεν τον ενδιαφέρει η TCP, port 67. Αυτό είναι το DHCP discovery. Στην ουσία κάνει ένα discovery για να δει αν υπάρχει DHCP στο χώρο. Όταν το DHCP, που μπορεί να είναι περισσότεροι από έναν, λάβουν το DHCP discovery, απαντάνε, και στην ουσία απαντάνε με τη δικιά του διεύθυνση, τη κανονική διεύθυνση, δίνουν διευθύνσεις router, DNS, ό,τι τέλος πάντων έχουν παραμετροποιήσει εμείς να στείλουμε, προς τη δικτυακή συσκευή. Η δικτυακή συσκευή λοιπόν μπορεί να λάβει πολλά από πολλούς DHCP να λάβει απάντηση. Εντάξει. Οπότε τι κάνει, απαντάει με ένα μήνυμα offer. Συγγνώμη, με ένα μήνυμα request, το offer ήταν το προηγούμενο. Το request λοιπόν στην ουσία όταν θα το στείλει, θα το λάβει μόνο ο DHCP που είχε κάνει, που είχε δώσει αυτές τις ρυθμίσεις. Οι υπόλοιποι DHCP θα το απαγορεύσουν. Οπότε επιλέγει στην ουσία DHCP που θέλει να χρησιμοποιήσει το laptop, για παράδειγμα, ή DHCP. Και φυσικά όσο απάντησε ο DHCP, του στέλνει ότι του ξαναστέλνει τις ρυθμίσεις μαζί σαν acknowledge ότι, OK, εγώ είμαι αυτός που σου έδωσε αυτές τις ρυθμίσεις, μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις. Έχει συμβεί να συνδεθώ σε δίκτυο όμως που δεν υπήρχε DHCP και δεν μπορούσα να δω το δίκτυο. Πριν, πολύ πριν, μίλησε για το πρωτόκολλο, το Automatic Protocol IP του APIP. Ναι, το APIP. Παίρνει τη διεύθυνση αφού δεν βρήκε DHCP, παίρνει μια διεύθυνση από το 169. Ναι, σύμφωνα. Αλλά όταν το δίκτυο εκεί μέσα χρησιμοποιεί δεν το 92 πράγματα, δεν το πρέπει να την βάλεις κάπου. Ναι. Λοιπόν, μέρος τέταρτο είναι κανονικά και τελευταίο, είναι η ασφάλεια. Είδατε τι κάνει το copy-paste. Πολύ σωστά. Λοιπόν, προστασία δεδομένων μας. Υπάρχει. Μπα, δεν καταχωρώ σημαντικές πληροφορίες στον υπολογιστή μου. Και ποιος οπότε να ενδιαφέρει με πληροφορίες στο υπολογιστή σου. Μα τι να κάνει ο άλλος το password της email μου. Ναι, αλλά με το password της email που δείξει το κινητό, μπορεί να στο σβήσει, γιατί έχει κάποιες δυνατότητες με το Gmail. Μπορεί να αρχίσει να στέλνει διάφορα απειλητικά μηνύματα για να φαίνεται ότι το κάνεις εσύ. Δεν είναι μόνο το τι έχεις εσύ στο Gmail σου σαν μηνύματα. Μπορεί να έχει στείλει ένα μήνυμα με εμπιστευτικές πληροφορίες. Μπορεί να σου έχει έρθει όπως από πολλά site γίνεται, το οποίο το θεωρώ απαράδεκτο, όταν κάνεις registration και βάζεις ένα username password, σου έρχεται mail και σου γράφει το password μέσα. Το οποίο mail είναι plain text. Ο καθένας ο οποίος παρακολουθεί τη γραμμή μπορεί να το δει. Σιγά μου τα δικά μου δεδομένα δεν λέω επίδοξη packet. Όχι, δεν θέλει τα δικά σου δεδομένα, η δικιά σου επεξεργαστική ισχύ θέλει. Όταν αυτός μπει μέσα στο laptop μου, θα το βάλει να κάνει διάφορες λειτουργίες, τις οποίες δεν μπορεί να τις κάνει μόνο από το δικό του laptop. Και τουλάχιστον δεν τα βλέπω τι κάνει. Τι είναι πιο εύκολο, να καρπαζώσω μόνος μου έναν ή να καρπαζώσω με 51. Τι είναι πιο εύκολο. Άμα καρπαζώσω με 51, ο ένας θα γονατίσει. Αν το καρπαζώσω μόνος μου, μπορεί να πάθει τίποτα. Εντάξει, ειδικά αν με κουμπάρω. Λοιπόν, προστασία του υπολογιστή μας.
Το πρώτο κομμάτι είναι η προστασία των δεδομένων. Προστασία του υπολογιστή μας. Καλά, ωραία. Αυτό το υπολογιστή είναι ένα hackers για τους hackers. Έχεις τον επεξεργαστή σου και τη δικτύωσή σου. Έχεις. Άρα, όταν αυτό σου πετάξει εδώ μέσα έναν ιό που έχει χτυπάει μια τράπεζα, και εσύ το βάλεις μέσα σε αυτό το δίκτυο και κολλήσουν και άλλοι υπολογιστές και αρχίσουν και χτυπάνε και εκείνη την τράπεζα, και πάει παρακάτω ο ιός και κολλήσουν και άλλοι και χτυπάνε και εκείνη την τράπεζα, είναι το παράδειγμα που πήγα πριν. Δεν τον ενδιαφέρουν τα δεδομένα σου. Τον ενδιαφέρει η επεξεργαστική σου σύστηση. Ωραία. Και αν πει κάποιο στον υπολογιστή μου, τι θα κάνει δηλαδή, αυτό ακριβώς που είναι. Είναι οι κλασικές απαντήσεις που παίρνω πολλές φορές. Γιατί να μην χρησιμοποιήσω λέει, το 1, 2, 3, 4 για password, σιγά να θυμάμαι τώρα κάτι πιο δύσκολο. Ένα password, είτε το θέλετε είτε όχι, για να είναι ασφαλές, πρέπει να έχει κεφαλαίους χαρακτήρες, μικρούς χαρακτήρες, νούμερα, σύμβολα και τα 4 μαζί, και μάλιστα τίποτα από αυτά να μην θυμίσει. Ούτε λέξη, ούτε νούμερο ημερομηνίας γέννησης, ούτε τίποτα. Γιατί τα πρώτα πράγματα που κοιτάζουν είναι αυτά. Όταν ο άλλος θέλει να κάνει attack σε ένα μηχάνημα και να βρει το password, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να τσεκάρει τα πιο πολύ χρησιμοποιούμενα password, 1, 2, 3, 4, 5, 6, τα οποία τα βρήκαν σε Υπουργείο, my password, password, σκέτο, και από εκεί και πέρα διάφορα τέτοια, και από εκεί και πέρα αρχίζει και τραβάει ένα λεξικό και στέλνει συνέχεια λέξεις. Κάτι θα πετύχει. Γιατί συνήθως βάζουμε λέξεις γιατί μας είναι πιο εύκολο να το θυμόμαστε. Εντάξει. Αν όμως το password σου το κάνεις, για παράδειγμα, να αλλάξει κεφαλαίο μικρό, τον έχεις δυσκολέψει. Και ας είναι λέξη. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν σε πολλά συστήματα όπως και στο Linux, για παράδειγμα, όταν εγώ πάω και του βάλω ένα password, υπάρχει μια ειδική βιβλιοθήκη η οποία τσεκάρει το πόσο δυνατό είναι το password. Και σου λέει, φίλε, αυτό είναι λέξη από λεξικό. Σου βγάζει ένα παράθυρο και σου λέει, άμα θες να χρησιμοποιήσεις, δικό σου πρόβλημα. Μπορείς βέβαια να έχεις μια γεννήτρια και να παρέχεις ένα πολύ αρκετά. Υπάρχουν και τα single use password. Password με τις βραστές πατάτες. Αυτό με τις βραστές πατάτες το έχεις στην. Λοιπόν, προστασία του δικτύου μας. Να κάνω κοινό χρήση των δίσκων πελέτων. Το έχω ακούσει αυτό το πράγμα από δικτυά. Κάνε μου το σκληρό σου δίσκο share για να στον καθαρίσω μέσα στο δικτύο από ιό Ninta, δεν ξέρω αν τον έχετε ακούσει, ο οποίος είχε κάνει τραγικές καταστροφές, ο συγκεκριμένος ιός, και τον είχαμε πάρει χαμπάρι από κάτι μηχανήματα Unix, γιατί φυσικά σε αυτά δεν τρέχει. Εντάξει. Λοιπόν, και λέει, κάνε μου σαν το σκληρό σου δίσκο να στον καθαρίσω μέσα στο δικτύο. Και έχει κολλήσει ξαφνικά όλο το δικτύο. Firewall. Τι να αυτό πάλι. Σιγά τώρα μην με βάζεις τέτοια πράγματα. Δεν μπορώ. Δεν μπορείς, αλλά αυτό είναι που θα προστατεύσει το δίκτυό σου. Το Firewall είναι στην ουσία ένα πρόγραμμα το οποίο τσεκάρει την επικοινωνία και βλέπει ποια επικοινωνία είναι authorized. Όποια επικοινωνία δεν είναι, την κόβει. Και δεν φτάνει ποτέ στο μηχάνημά σου. Και στην ουσία είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει λειτουργήσει μέσα. Δεν ανάγκη δηλαδή να είναι. Μπορείς να προστατεύεις το δίκτυό σου με το router και με ένα εξωτερικό firewall, αλλά στην ουσία και το εξωτερικό firewall είναι κάτι τέτοιο. Παράδειγμα, το οποίο μοιάζει με switch, αλλά μέσα είναι router, αλλά μέσα τρέχει και αλγόριθμος για security. Εντάξει. Κάποια ερωτεράκια διαφημίζονται ότι έχουν σωματωμένο. Το Linux έχει. Το Linux έχει. Αν δεν το κλείσω εδώ πέρα από το firewall, κάποιες επικοινωνίες τις οποίες δεν το έχω επιτρέψει να γίνουν, δεν γίνεται. Λοιπόν, σιγά το δίκαιο. Μόνο το υπολογιστή μου έχω εκεί. Και το PlayStation και το κινητό μου, ένα δίσκο για backup, το συνεργείο του σπιτιού, το tablet, το γείτονα. Παρ' όλα αυτά, η κλασική λογική, έλα μου, εγώ είμαι υπολογιστή. Ναι, αλλά όταν ανοίξει το κινητό, όπως συνδέεται γι' αυτό. Και όταν βάλει την τηλεόραση σου, συνδέεται και εκείνη. Και όταν βάλει το PlayStation σου, συνδέεται και εκείνη. Και δώστε. Άρα, μόνο είναι υπολογιστή, πραγματικά. Λοιπόν, πώς θα προστατεύσω το υπολογιστή μου. Ποτέ δεν αφήνω το υπολογιστή να κάνει αυτόματο login. Κλασικό. Δεν χρησιμοποιώ ένα εύκολο password. Δεν αφήνω τον χρήστη που χρησιμοποιώ να έχει δικαιώματα administrator το μεγάλο λάθος στο Windows σε όλες τις περιπτώσεις. Μπαίνω, στείνω το μηχάνημα, μου βάζει έναν administrator. Λέω, φτιάξαμε ένα χρήστη. Α, ο χρήστης αυτός που θα φτιάξει πρέπει να είναι administrator. Μάλιστα, κάνω ένα administrator. Φτιάξει και έναν άλλο χρήστη με περιορισμένα δικαιώματα. Οκ, εντάξει. Δουλεύω λοιπόν με τον περιορισμένο χρήστη. Πάω να λέω στο μηχάνημα για να δουλεύει. Είναι καθαρό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εγώ πάρα πολλές φορές, σαν user, πρέπει να έχεις στήσει το μηχάνημα από την αρχή με αυτή τη λογική για να ξέρεις τι κάνεις. Αλλιώς θα βρεθείς σε τρύπα. Δεν κατεβάζω αρχή από mails ιστότοπους. Δεν χρειάζεται να το πω, τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Δεν ανοίγω mail που προέρχονται από αγνώστους. Μην μιλάτε σε αγνώστους. Το λέτε και στα παιδιά σας. Δεν καταχωρώ τα password
passwords μου στο browser. Αυτό που βγάζει ο browser που μου λέει να καταχωρήσω το password. Όχι, ρε φίλε, να μην το καταχωρήσεις. Να κόψω το σπέρμα μου να το θυμάμαι. Άμα το δίνω συνέχεια το password θα το θυμάμαι. Εντάξει. Αν σκεφτούμε πραγματικά μια αριθμού στην μόνη. Έχει χάρισμα από κάτω, να σε θυμάται. Ναι, θυμάσαι. Ναι, έχει και αυτό. Οπότε σου μπαίνει στο Facebook. Και συνήθως είναι το χαρισμένο. Ναι, είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνει. Πάντα εγκάθεσαι στο antivirus και φάρω στον υπολογιστή μου. Όταν έχεις Linux δεν χρειάζεται antivirus. Το antivirus που έχει το Linux είναι μόνο και μόνο για τα mail για να μην μεταδίδει τις υγιούς των Windows σε άλλους τους οποίους τους θέλεις mail. Ενημερώνω τα προγράμματα αντιμετώπισιών, αλλά και των λειτουργικών. Βέβαια και με τα Windows έχω δει πάρα πολλές φορές να κάνουμε ενημέρωση και τελικά ο υπολογιστής να γίνεται πάνω. Παρ' όλα αυτά δεν είναι τόσο συχνό. Έτσι. Που σημαίνει ότι τις αναβαθμίσεις τις κάνουμε. Γιατί οι αναβαθμίσεις σκοπό έχουν να βελτιώσουν κάποια προβλήματα των λειτουργικών. Και ένα ασφαλής. Βέβαια. Και καλό είναι να χρησιμοποιώ ένα πρόγραμμα τύπου Deep το οποίο οι περισσότεροι από εδώ πέρα δώστε ότι δεν το ξέρετε. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο κάνει την εξής δουλειά. Παγώνει αφού εγώ εγκαταστήσω τον υπολογιστή κανονικά τα προγράμματα που θέλω, τους χρήστες. Δεν μας τα λες, Χρήστο. Το είπα να αφήνει στο σκοτάδι. Δεν ξέρεις. Δεν ήθελε να μου πάρει τη film. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό το πρόγραμμα δεν είναι free, είναι η αλήθεια. Τι κάνει. Στην ουσία παγώνει την κατάσταση του σκληρού δίσκου σε αυτή τη μορφή που είναι. Αφού κάνω λοιπόν τις εγκαταστάσεις, το εγκαθιστώ και αυτό και παγώνει τα πάντα εκεί. Όταν ο υπολογιστής μου λειτουργεί και λειτουργεί το deep freeze, όταν εγώ γράψω ένα αρχείο, κατεβάσω ένα αρχείο, αλλάξω την επιφάνεια εργασίας, δεν ξέρω κάνω οτιδήποτε, κάνω format. Δεν γίνεται τίποτα πραγματικά στο δίσκο. Γίνεται σε έναν εικονικό δίσκο. Όταν λοιπόν εγώ κάνω restart τον υπολογιστή, τα πάντα επαναφέρονται όπως ήταν πριν. Εντάξει. Αποτέλεσμα. Μπαίνουν οι μαθητές, αλλάζουν, βάζουν φωτογραφίες, βάζουν μηχανάκια στις επιφάνειες εργασίας, αλλάζουν τα χρώματα να μην μας να βλέπει στους πετάγουν τα μάτια πίσω. Και τελικά το restart έχει επανέλθει ο υπολογιστής, ούτε που χρειάζεται να κάνω τίποτα. Νούμερο 2, πολύ σημαντικό για μένα. Κολλάει ο υπολογιστής σαν ιό. Πού το κολλάει, στον εικονικό σκληρό. Θα το δουλέψει ο ίδιος. Θα κάνει ζημιές, υποτίθεται, θα στείλει, δεν ξέρω, ενδεχομένως τα password μου τα οποία γράφω εκείνη τη στιγμή όταν μπαίνω στις σελίδες και τέτοια. Με την επανεκκίνηση που έχω κάνει εγώ στον υπολογιστή, ο ίδιος έχει φύγει. Δεν έχει καταφέρει στην ουσία στο πραγματικό μου σκληρό. Εντάξει. Το προτείνω αυτό, δεν είναι πολλά τα λεφτά του. Το προτείνω να το πάρετε, όποιος στείνει δίκαιο και να το χρησιμοποιήσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Κυκλοφορία δεν θα. Το έχω σπασμένο, αλλά μου έπεσε ο δίσκος και αυτή τη στιγμή είναι σε λίγους δεν χρειάζεται. Το έχω σπασμένο με κωδικό, αλλά έκανα πάντα ατύχημα στο δίσκο. Κοιτάξτε με δείτε. Ποτέ δεν θα γυρίσω να πω είμαι άνθρωπος ο οποίος γύρισε στον υπολογιστή του σε λίγους γιατί δεν θέλει να φορέσει το πρόγραμμα. Όχι μόνο αυτό. Ένας από τους πολλούς λόγους, ο οποίος είναι και μάλιστα κάτω-κάτω στην λίστα. Δεν είναι από τους σημαντικούς, αλλά ένας λόγος είναι ότι δεν ήθελα να αγοράσω τα σημαντικά προγράμματα τα οποία είναι ασήμαντα στην πραγματικότητα, είναι για κάτι μικρό. Γιατί με σοβαρές εταιρείες με επιστημονικά λογισμικά χρησιμοποιούν Macintosh. Το Macintosh ξέρετε τι είναι, FreeBSD. FreeBSD. Με ένα διαφορετικό τρόπο γραφικού περιβάλλοντος. Αλλά το βάθος μέσα είναι FreeBSD, είναι Unix. Δηλαδή σαν να λέει ελεύθερος κώδικας, αλλά έχει τροποποιηθεί. Ναι, το FreeBSD είναι ελεύθερος ο κώδικας, όλο είναι ελεύθερο. Και ο Macintosh όμως δεν είναι. Όχι, δεν είναι το γραφικό περιβάλλον. Έχει πάρει δηλαδή από το ανοιχτό λογισμικό αυτά που θέλει, τον βόλευε το FreeBSD γιατί οι άδειες δεν τον υποχρεώνουν να μην το πουλήσει και έχει φτιάξει αυτό ακριβώς που έχει φτιάξει. Είναι πάρα πολύ εύκολο ένας αρχιτέκτονας στο Free. Ναι, μα είναι πάρα πολύ σταθερό. Μόνο για να μην κολλάει ήλιος, να μην έχει ήλιος, όχι να μόνο. μην έχει προσβολή. Πόσες φορές έχετε δει μηχάνημα με Unix με Linux να κολλάει? Μόνο αν έχει κάποιο πρόβλημα. Αυτό που θέλω να φέρουν λοιπόν είναι αυτά τα κρασαρίσματα τα παιδιά. Να μην χρησιμοποιώ προγράμματα που ξέρω πως έχουν τρύπες. Κατεβάζω το κρακαρισμένο λοιπόν deep freeze, και αυτός ο οποίος το έχει κρακάρει και μου το δίνει έτσι απλόχερα, έχει μέσα 4 ίους. Τους οποίους έχει φτιάξει ο ίδιος. Και από τους έχει φτιάξει ο ίδιος τους πιάνει το ανεβάριος. Και μέχρι να βρεθούν αυτοί οι ίοι, εμένα μου έχει κάνει χιλιοδίκιο το υπολογιστή, έχει πάρει ό,τι έχει πάρει, έχει χτυπήσει 5-6 κράτες, έχουν απ' έξω του ηλεκτρονικού εγκλήματος, με βουτάνε και μου λένε «Α, ο υπολογιστής σου πήγε να χακάρει τράπεζα». Τι λέτε, παιδιά, εγώ το ξέρω. Εντάξει, το τραβάω λιγάκι, γιατί δυστυχώς συμβαίνει.
Μία φορά το συμβεί. Να χρησιμοποιώ πιο ασφαλή λειτουργικά. No comments. Λοιπόν, ένας υπολογιστής server δεν είναι τίποτα άλλο από έναν απλό υπολογιστή στα μάτια του χρήστη του δικτύου του λειτουργικού. Πώς θα τον προστατεύσω? Όσο πιο ασφαλές λειτουργικότητα έχει, τόσο πιο ασφαλής είναι. Δεν φτάνει όμως αυτό. Ένα server, ας πούμε, για παράδειγμα, ο Apache, ο οποίος αυτή τη στιγμή κατέχει το 80% της αγοράς του Ιντερνετ, της αγοράς. Το 80% των ιστοσελίδων είναι στημένες πάνω σε Apache. Έχει και σελίδα. Βεβαίως. Μα απαντηθώ λογισμό που ξεκίνησε. Λοιπόν, εάν εγώ τρέξω στον Apache ένα πρόγραμμα που του λέει ότι όταν κάνεις login, δώσει στον άλλο τη διεύθυνση με τα τηλέφωνα και τις πιστωτικές κάρτες αβέρτα. Θα το κάνει. Το ότι είναι ασφαλή σαν server, σαν πρόγραμμα server, δεν λέει κάτι. Ναι, με μου παρέχει κάποια ασφάλεια. Αλλά αν εμένα η ιστοσελίδα μου είναι χιλιοτρίπηρη που θα φτιάξω, γιατί αυτή θα δουλέψει, πρέπει πλέον να έχω ανοίξει εγώ τις τρύπες στο μηχάνημα. Άρα δεν φταίει πάντα το λειτουργικό και το software που χρησιμοποιούμε, είναι ο τρόπος με τον οποίο το χρησιμοποιούμε. Αν έχω ευαίσθητα δεδομένα, τότε φροντίζω να είναι κρυπτογραφημένα. Κρυπτογράφηση. Πολύ βασικό κομμάτι. Αφορά την κωδικοποίηση των δεδομένων με τέτοιο τρόπο ώστε οποιοδήποτε μη εξουσιοδοτημένος να μην μπορεί να τα καταλάβει. Βλέπει σκουπίδια. Υπάρχουν διάφοροι αλγόριθμοι κρυπτογράφησης. Υπάρχουν οι απλού κλειδιού, που τόσο η κωδικοποίηση όσο και η αποκωδικοποίηση γίνεται με το ίδιο κλειδί. Υπάρχουν όμως οι διπλού κλειδιού, οι οποίοι είναι πιο ασφαλείς και αυτή τη στιγμή αυτοί χρησιμοποιούνται. Δεν υπάρχουν πλέον οι μονού κλειδιού. Είναι πάρα πολύ σπάνιο να τους χρησιμοποιήσουν. Οι διπλού κλειδιού έχουν δύο κλειδιά. Το ένα κλειδί κάνει την κωδικοποίηση των δεδομένων και το άλλο κλειδί αποκωδικοποιεί. Ό,τι κρυπτογραφήσω εγώ με το ένα κλειδί δεν μπορεί να αποκρυπτογραφηθεί με αυτό. Πρέπει να αποκρυπτογραφηθεί με το δεύτερο. Το άλλο κλειδί όμως, το δεύτερο, το παράγει από το πρώτο. Όχι. Όχι, λάθος μου. Έχουν κάποιες σημασίες. Δεν γίνεται διαφορετικά. Ξέρει όμως ο μόνο πώς θα το φτιάξει το Είναι δεύτερο πιο δύσκολο, κλειδί. εντάξει, θα σου σπάσει το ένα, Όχι, όταν έχεις το ένα κλειδί δεν μπορείς να φτιάξεις το άλλο εσύ. Εσύ, ο τρόπος με τον οποίο παράγονται. Ο δέκτης μπορεί να το φτιάξει. Ο δέκτης που ξέρει. Όχι. Όχι. Αυτή είναι και η λογική. Καταρχήν το ένα κλειδί είναι share σε όλους. Ένα κλειδί είναι Δηλαδή ούτε σαν να το μοιράζεσαι. Το ένα κλειδί, ούτε σαν να το μοιράζεσαι όλους. Υπάρχουν αλγόριθμοι που χρησιμοποιούνται μόνο για σύγκριση. Απολυστική κατά κύριο λόγο. Δηλαδή, η μία απολυστική είναι αυτοί οι οποίοι απλά κρυπτογραφούν την πληροφορία, την κωδικοποιούν, φτιάχνουν κάτι μικρότερο από την πληροφορία, κατά κάποιο τρόπο και τη πιέζουν, έτσι ώστε αργότερα μπορεί να γίνει αποκωδικοποίησή τη και να δούμε αν η πληροφορία είναι ίδια όπως πρέπει. Υπάρχουν όμως απολυστικοί αλγόριθμοι οι οποίοι κωδικοποιείται η πληροφορία με κάποιο τρόπο, αλλά πλέον από την κωδικοποιημένη πληροφορία δεν μπορώ να αναπαράγω την πρώτη, την αρχική. Τι νόημα έχει? Αν εγώ κρυπτογραφήσω το password για παράδειγμα, το οποίο κρυπτογραφείται με πολλούς τρόπους, με απολυστικό αλγόριθμο, το password δεν μπορεί κάποιος να το παράγει έτσι και πάρει το αποτέλεσμα. Αν λοιπόν ο server, για παράδειγμα που του δίνω εγώ το password, έχει καταχωρημένο το password μου, το κάνει την ίδια διαδικασία και συγκρίνει τα αποτελέσματα. Αποτέλεσμα, ποτέ στο δίκτυο δεν εμφανίζεται το password. Εντάξει. Άρα δεν μπορεί και κάποιος να το ανακαλύψει. Πώς βέβαια. Θα κάνει και αυτός κωδικοποίηση. Με ποιο κλειδί? Και θα συγκρίνουμε. Με ποιο κλειδί? Με ποιο κλειδί? Όχι με αυτό. Δεν θα γίνει με αυτό το κλειδί που μεταδίδεται. Δεν υπάρχει κλειδί εκεί. Εκεί δεν μεταδίδεται κλειδί. Εκεί μεταδίδεται μόνο το κρυπτογραφημένο password. Και όταν ο αλγόριθμός σου, γιατί ο αλγόριθμός σου δεν μένει ποτέ ίδιος, αλλάζει με την ώρα, θα πρέπει όλος να ξέρει τόσο τον αρχικό σου αλγόριθμο, όσο την ώρα που άνοιξε στον υπολογιστή, όσο το πόσο ώρα έχει περάσει και τον αλγόριθμο τυποποίησης, για να σου υπολογίσει τη συγκεκριμένη στιγμή ποιο πρέπει να το γίνει. Αν έχουν διαφορετική χρονομέτρηση οι υπολογιστές, άλλη ώρα, η Ιντερνετ, κάποια κείμενα, δεν βλέπει. Αλλά δεν είναι, τα πράγματα είναι τόσο ακριβή πλέον με τα συστήματα τα τωρινά. Η τεχνολογία έχει φτάσει σε σημείο που δεν ξεφέρει. Πιο εύκολα χέρι στην τράπεζα να τα Δηλαδή εδώ που τα λέμε. Τι επαγγέλεστε, λέει, επιχειρηματίας είμαι. Και τι κάνετε, ανοίγω τράπεζες. Στο παράλληλο και πώς ανοίγεται, με γνωστό. Με το? Με γνωστό. Λοιπόν, αλγόριθμο κλειδί. Αν κάποιος κλέψει το κλειδί, πάμε στις δύο πρώτες κατηγορίες που κάνουμε την κρυπτογράφηση, έτσι. Αν κάποιος κλέψει το κλειδί, μπορεί να αποκρυπτογραφήσει τις πληροφορίες του. Αυτός που έχει κλέψει το κλειδί
μπορεί εύκολα να προσποιηθεί ότι είναι κάποιο άλλο. Δηλαδή, αν εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, θέλω να στείλω σε έναν από εσάς μια κρυπτογραφημένη πληροφορία, πρέπει οπωσδήποτε να του δώσω το κλειδί, να το ξέρει, αλλά δεν πρέπει να το ξέρουν οι υπόλοιποι. Αυτό ο οποίο κατέχει το κλειδί μπορεί να αποκρυπτογραφήσει την πληροφορία. Αν τώρα κάποιο άλλο ακούσει, για παράδειγμα, το κλειδί, το κλέψει, τότε μπορεί να φτιάξει μια πληροφορία η οποία είναι ψεύτικη, να την κρυπτογραφήσει με αυτό το κλειδί και να τη στείλει πάλι στον αποδέκτη. Ο άλλο νομίζει ότι είναι. Εντάξει, μπορεί λοιπόν πολύ εύκολα να προσποιηθεί ότι είναι κάποιο άλλο. Αν θέλουμε να ανταλλάξουμε πληροφορίες προς πολλούς, θα πρέπει να έχουμε ξεχωριστό κλειδί για τον καθένα, γιατί δεν θέλουμε βέβαια όλοι να ξέρουν το ίδιο κλειδί. Εντάξει, όταν θέλω να στείλω αποκλειστικά και μόνο σε ένα μια πληροφορία, δεν θέλω να μπορεί ο άλλος να την αποκρυπτογραφήσει. Άρα πρέπει να έχω τόσα κλειδιά όσα και οι αποδέκτες. Γενικά πρέπει να αποφεύγονται και πλέον αποφεύγονται. Αλγόριθμοι διπλού κλειδιού. Εδώ θα δούμε πώς λειτουργούν αυτοί. Οτιδήποτε κρυπτογραφηθεί με το ένα κλειδί μπορεί να αποκρυπτογραφηθεί αποκλειστικά και μόνο από το δεύτερο. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εάν εγώ κρυπτογραφήσω κάτι με το ένα κλειδί και προσπαθήσω να το αποκρυπτογραφήσω με αυτό το κλειδί, δεν πρόκειται να γίνει. Κάθε ένας έχει δύο κλειδιά. Το ένα ονομάζεται δημόσιο και το άλλο ιδιωτικό. Τα κλειδιά φέρουν και την υπογραφή του ιδιοκτήτη. Και όχι μόνο. Μπορούν να φέρουν και υπογραφές αλλωνών, σαν το ότι είναι valid αυτός ο ιδιοκτήτης που καταγράφει το κλειδί. Και όσο πιο πολύ είναι που έχουν υπογράψει το κλειδί, τόσο πιο safe, πιο ασφαλές θα είναι. Γι' αυτό και υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν κλειδιά τα οποία αξιοποιούν. Βεβαίως. Το δημόσιο κλειδί δίνεται ελεύθερο στο ευρύ κοινό. Με ποια λογική, από τη στιγμή που κάποιος θα κρυπτογραφήσει με το δημόσιο κλειδί κάτι, ο μόνος που θα μπορεί να κρυπτογραφήσει την πληροφορία θα λεγόταν το ιδιωτικό κλειδί. Κάποιος άλλος που έχει το δημόσιο κλειδί δεν μπορεί να το κάνει. Αν κάποιος θελήσει λοιπόν να στείλει πληροφορίες, τις κρυπτογραφεί με το δημόσιο μας κλειδί. Και ο μόνος ο οποίος μπορεί να τις κρυπτογραφήσει είμαι εγώ. Δεν μπορεί κάποιος να κρυπτογραφήσει πληροφορίες προσποιούμενος ότι είναι κάποιος άλλος, γιατί δεν μπορεί να το στείλει να κρυπτογραφήσει κάποιες πληροφορίες με το δικό μου δημόσιο κλειδί για να τις στείλει σε κάποιον άλλο, γιατί ο άλλος δεν έχει το ιδιωτικό μου κλειδί. Εντάξει, δεν μπορεί να προσποιηθεί δηλαδή ότι είμαι εγώ. Ξέρω από μένα αυτό το κύκλωσε. Και φτάσαμε στον επίλογο. Σε γενικές γραμμές, η δικτύωση των συσκευών είναι κάτι απαραίτητο. Δηλαδή, τώρα πια θεωρώ ότι εγώ συνήθως όταν σκέφτομαι κάτι, σκέφτομαι το πώς θα το βγάλω στο ίντερνετ να μπορώ να το χειρίζομαι από μακριά. Και με ποιο τρόπο φυσικά να το ασφαλίσω. Έτσι. Γενικώς, οι γνώσεις των δικτύων είναι κάτι το οποίο χρειάζεται. Σε πάρα πολλά πράγματα, όσον αφορά το απλό στήσιμο δικτύου μέσα σε ένα σχολικό εργαστήριο, μέχρι και παραπέρα σε όλα όσα κάνουμε. Γιατί πολλές φορές βάζουμε πράγματα στο δίκτυο μας τα οποία ούτε καν καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει. Είπα πριν, έχουμε έναν ημέρα μόνο έναν υπολογιστή στο δίκτυο. Δεν έχεις ένα. Έχεις τόσους οι οποίοι ξαφνικά μπορούν να λειτουργήσουν μέσα σου. Άρα, αν αυτή τη στιγμή καθένας στο σπίτι του μετρήσει τις συσκευές οι οποίες συμμετέχουν μαζί, θα βρει τουλάχιστον 4 πέσεις. Ισχύει. Λοιπόν, σκοπός μας ήταν απλά να νικήσουμε λιγάκι μετά την εκβάρεια του βιντεό. Όλες αυτές οι ώρες που φάγαμε σήμερα ήταν για να σας πω ότι στην πραγματικότητα δεν κάναμε τίποτα. Μάθαμε απλά τι είναι δίκαιο. Λίγη ορολογία, λίγο πώς λειτουργούν επιφανειακά τα πράγματα για να μπορέσουμε να έχουμε την επικοινωνία σε μια τόσο μεγάλη κλίμακα όσο είναι η. Έτσι. Διαφορά μεταξύ θεωρίας και πράξης. Κάποιοι από εσάς, από ό,τι κατάλαβα, θα το ξέρετε, εσείς έχετε μιλήσει με τον κύριο Μουνιανάκη. Θεωρία είναι όταν όλα τα ξέρουμε και δεν δουλεύει τίποτα. Πράξη είναι όταν όλα δουλεύουν, αλλά δεν ξέρουμε γιατί. Γι' αυτό τον λόγο έχουμε κάνει συνεργαστή. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε κάποια ερώτηση. Ελπίζω να κάλυψε κάποια πράγματα. Αποκλείεται κάποιος να τα θυμάται όλα. Τις διαφάνειες αυτές θα τις βγάλω εγώ στο δικό μου το blog. Το είναι αυτό που είδαμε το free Eliashrblocks.com. Και φυσικά θα ευχαριστήσω πάρα πολύ το πρώτο Ηρακλείο και όλη την οργάνωση των σεμιναρίων και ιδιαίτερα τον κύριο Κασβούτη, ο οποίος μου έδειξε εμπιστοσύνη στο να έχω να κάνω αυτή την παρουσίαση. Και φυσικά και τον κύριο Γιάννη Τομαδάκη, γιατί εκείνος με πρότεινε στην πραγματικότητα. Ναι, το κρατήθηκε. Γιατί μου πάνω το Γιάννη ήξερα τώρα από τα Χανιά, οπότε. Και φυσικά δεν θα μπορούσα να το γράψω.